Ακούω την Κόθελ. Συναγερμός! Φύγε ρε Πουζέλ, φύγε. Θα τα χτυπήσω εγώ εδώ. Ευχαριστώ, Πινελόπη. Πώς ήταν η βόλτα σας, κυρία? Ευχάριστη. Περιμένω το τσάι μου σε 9 λεπτά. Μάλιστα, κυρία. Και μην επαναλάβεις τα χθεσινά λάθη. Άφησες το τσάι να τραβήξει 6 λεπτά. Θέλω 6,5 λεπτά, όχι περισσότερο ούτε λιγότερο. Βεβαίως. Και έκαναν μεζέ. Ο φίλος είναι ότι πρέπει. Τι είναι αυτό? Ζωγράφισες και οι δουλειές σου? Τις τελείωσα. Έτσι. Έστωσες τα κρεβάτια, σκούπισες, έσκεψες τον κήπο. Ναι. Τίνεξες τα χαλιά, ξεσκόνησες, γυάλισες τα σημικά. Μάλιστα, κυρία. Έπλυνες τα ρούχα μου. Διπλωμένα και στη θέση τους. Πρέπει να ξέχασα κάτι. Τ' άκουσες αυτό? Πρέπει να κρατάς το σπίτι στην εντέλεια. Δεν ήξερα για... Είναι δουλειά σου να ξέρεις. Σε ανέλαβα από τότε που ήσουν μωρό και έτσι με ευχαριστείς, χάνοντας το καιρό σου με την ζωγραφική. Είναι φρικτό.